Σιγά, Σωτηρία μου, σιγά. Έστε εγκρίμα, αγάπη μου. Να σπάσει. Ναι, αγάπη μου. Κάμε το γλύφι την κύριο. Γλύφι την κύριο. Σωτηρία. Κάμε το μα. Κάμε το νανί. Και άντι βούρα. Βούρα. Προσέστε. Έλα μου το γρασίδι. Κούρι μου. Με σε όρο μιλάει. Αγιμηθείας. Δέτη. Κάμε το. Γλύφι την κύριο. Κάμε το σκυλάκι. Μα πώς έκαμε ρε, και όπως τραπέτε. Δώτε γλύφι την κύριο. Μου πολλά φιλοσοφία. Σωτηρία, κάμε το... Κάμε τον Αννά. Κάμε τον Αννά. Δείξε το Γιάννακι τα αυτάκια του. Πού είναι τα αυτάκια του. Τα αυτάκια του πού είναι. Πού είναι τα αυτάκια του. Σωτηρία. Κάς το ψηλά, κάμε το ψηλά. Παπαναγία. Συνειδητά. Να πνίξει. Παπαναγία. Κάμε το ψηλά. Θα κάνει Αννά του. Πολλά δηλαδή. Κάμε το ψηλά. Κάμε το ψηλά, κάμε το ψηλά. Εντάξει, εντάξει, εντάξει. Σιγά που να έχεις το πιάσεις τώρα. Συμπάρρωσε. Καλά, καλά. Πες παρακαλώ αγάπη μου.